Καλώς ήρθατε παιδιά στο καινούριο μας vlog. Όταν πατήσεις πατημένο το δεξί κλικ κάνει record. Δεν έχω ιδέα τι ψάχνεις, εγώ απλά κάνω record. Είμαι ο cameraman and the cameraman never dies. How old are you? What? Πόσο δείχνει? Πόσο δείχνει? 5. Ωραία. Με το φάντασμα. Πάω έξω. Κρύπτο, πήγαινε κρύπτο γρήγορα. Πήγαινε. Έκανα χιλιακούς. NANI?! Γαμώ το Χριστό σου. Man, I'm gonna break my monitor, I swear! UV, Dodge και Spirit Box τώρα. Άρα πάρω το Spirit Box. Spirit box πήρα. Και Spirit Box και UV. Ναι, ναι. Ωραία, και παίρνουμε και το sound recorder για το Suspect. Τι λέω ρε μαλάκα, περίμενε, κάτσε, ξέχασα ότι φοβάμαι, κάτσε να σταυρώ. Να κάνω, ναι. Πες λίγο πάντα εγώ τώρα. Ωραία. Mary Wilson, please, I need video of you for a company tax fraud. Come on, show yourself. Come on. Come on, Banshee man. Come on, come on. What are your pronouns? Σκάσει είναι η κοπέλα κιόλας, βάγα τη γαμίση. Ω, καλή συνέχεια. Do you like the Pope? Dark Bishop, do you like the Archbishop Βαρθολομαίος of Κωνσταντινούπολη? 13 πες, νομίζω είναι εδώ. Αν πες κάτω από 10 είναι. Θα περιμένω γιατί μόνο εδώ είσαι να πει καταλαβαίνω. Τι στον μπούτσο, τι στον μπούτσο, τι στον μπούτσο είναι αυτό, τι στον μπούτσο είναι αυτό, σχέστηκα πάνω μου. Έχω 3 sounds λογικά. Ναι. Θα μου λες όλα. Ναι. 3 sounds. Ναι, το είναι ένα duplicate. Πούτσα μου ρε μαλάκα, δεν κάνει άλλο. Δες το. Μπορείτε ξέρω να το κάνεις από hand. Ναι, θα με κοιτάω το φάντασμα και θα πω θέλετε να δώσετε ένα μήνυμα συνέντευξή μας. Δεν χάμισου ρε. Ωραία, λοιπόν, get a drink. Όχι! Γιατί δεν δούλεψε! Το βρήκα! Ρούπα βλάκα. Ωραία, πάμε να πάω σκοπίσω, πάρε στέλ. What the fuck! Όπα, όπα, όπα! Όπα!